Καλησπέρα σε όλους. Ξέραμε σήμερα ότι είχαμε ένα πολύ δύσκολο παιχνίδι απέναντι σε μια πάρα πολύ καλή ομάδα, πολύ ανταγωνιστική και ξέραμε τη δυσκολία αυτού του παιχνιδιού. Από την άλλη όμως γνωρίζαμε ότι αν σήμερα κερδίζαμε, σχεδόν παρότι δεν είναι μαθηματικά η κατάκτηση, είχαμε κατακτήσει την πρώτη θέση. Είμαι απόλυτα ευχαριστημένος από τα παιδιά, παρότι η Τριγλία προηγήθηκε στο σκορ, μπορέσαμε και βρήκαμε ψυχικά αποθέματα, ήμασταν πάρα πολύ καλοί, καταφέραμε, κερδίσαμε με ένα καθαρό σκορ 3-1. Δεν έμεινα ευχαριστημένος όταν η Τριγλία έμεινε με αριθμητικό μειονέκτημα. Για 10 λεπτά νομίζω είχαμε χάσει λίγο την ισορροπία μας. Παρ' όλα αυτά τα παιδιά ανταποκρίθηκαν, κερδίσαμε καθαρά, θέλουμε ένα βαθμό στα δύο να απομείνουν τα παιχνίδια για να κατακτήσουμε την πρωτιά και από εκεί και πέρα να δούμε στους αγώνες μπαράζ αν θα καταφέρουμε να ανεβούμε στη ΓΑΜΑ Εθνική. Εγώ προσωπικά πιστεύω πάρα πολύ στην ομάδα, θέλω να τους ευχαριστήσω για όλο αυτό το διάστημα, για τους αγώνες που δώσανε, για το ότι πετύχανε πάρα πολλά ίδια, γιατί κακά τα ψέματα οι πρωταγωνιστές είναι οι ποδοσφαιριστές. Και μου δίνει τη ευκαιρία σήμερα, μιας και πιστεύω είμαστε 99,9% πρώτοι, να τους ευχαριστήσω μέσα από αυτό το παιχνίδι και γενικότερα από όλη την συνολική προσπάθεια όλων αυτών των 28 αγώνων μέχρι σήμερα. Καλησπέρα και από μένα. Να ξεκινήσω καταρχήν με συγχαρητήρια στην ομάδα του Σαρονικού για την κατά 99,9 πρώτη θέση. Εμείς ξέραμε σήμερα ότι θέλαμε μάλλον να αποδείξουμε στον εαυτό μας και σε κανέναν άλλον ότι η Τριγλία έχει παλμό, έχει ψυχή, έχει δύναμη απέναντι σε μια ποιοτική ομάδα και να δούμε τις δυνατότητές μας και πού μπορούμε να φτάσουμε, γιατί θεωρώ ότι αδικήσαμε σε αρκετά παιχνίδια φέτος τους εαυτούς μας. Νομίζω ήμασταν πάρα πολύ ανταγωνιστικοί. Θεωρώ κομβικό σημείο του παιχνιδιού μετά το 1-0 που προηγηθήκαμε, τη φάση την οποία δεν ξέρω αν είναι πέναλτι, γιατί τα παιδιά αυτό λένε, να γίνει το 2-0 εκεί και να τελειώσει το μάτσι, ακόμα στο 1-2 με 10 παίχτες εμείς, την ευκαιρία που βγάζουν πάνω από τη γραμμή, να γίνει 2-2 και να δούμε πάλι άλλο παιχνίδι, αν και ήμασταν με αριθμητικό μειονέκτημα. Από εκεί και πέρα νομίζω να δώσω συγχαρητήρια στα παιδιά για την προσπάθεια σήμερα. Νομίζω ότι αποδείξανε ότι μπορούν περισσότερα πράγματα αρκεί να το πιστεύουν και να έχουν την σωστή νοοτροπία σε κάθε παιχνίδι. Νομίζω σήμερα δείξαμε ότι όντως είμαστε πάρα πολύ ανταγωνιστικοί και το μέλλον είναι νομίζω για μας. Να δώσω πάλι συγχαρητήρια και στον Δημήτρη και στην ομάδα του Σαρονικού και να τους ευχηθώ καλή συνέχεια στα μπαράζ τα οποία έρχονται. Από εκεί και πέρα, εμείς συνεχίζουμε με ψηλά το κεφάλι. Θέλαμε να τερματίσουμε όσο πιο ψηλά γίνεται, γιατί από τη μέρα που ήρθα η ομάδα ήταν σχεδόν στην πρώτη τελευταία θέση με ένα πόντο διαφορά. Και τώρα νομίζω ότι είμαστε αρκετά άνετοι να έχουμε εξασφαλίσει την κατηγορία και να δούμε που στο τέλος θα τερματίσουμε σε ποια θέση. Και να δούμε το μέλλον τι μπορούμε να κάνουμε. Να ευχαριστήσω τα παιδιά πάλι για την προσπάθειά τους, όχι μόνο σήμερα, αλλά και για όλη τη διάρκεια που είμαστε μαζί. Να ευχαριστήσουμε και εμείς, Γιώργο, για τα καλά σου λόγια. Καλησπέρα και από μένα. Πρώτα απ' όλα θέλω να δώσω συγχαρητήρια εκ μέρους των ποδοσφαιριστών σε όλη την ομάδα τη δική μας του Σαρονικού. Αυτό που έχουμε πετύχει φέτος είναι πάρα πολύ σπουδαίο και πάρα πολύ δύσκολο, θα έλεγα, διότι είχαμε έναν πολύ άξιο αντίπαλο να διεκδικήσουμε την πρώτη θέση, αν και μαθηματικά δεν έχει χερθεί κάτι, όπως είπε και ο coach. Απ' την άλλη θέλω να ευχαριστήσω και ευχαριστώ στην Τριγλία για την φιλοξενία. Και επίσης θέλω να πω ότι αυτή η νίκη σήμερα ξέραμε πάρα πολύ ότι θα ήταν ένα πολύ δύσκολο παιχνίδι βασικά, και με την νίκη θα μπορούσαμε να εξασφαλίσουμε με έναν πόντο ακόμη το πρωτάθλημα. Και έτσι όπως ήρθε το παιχνίδι που προηγήθηκε η αντίπαλη ομάδα, νομίζω όλοι δείξαμε μεγάλη ψυχή για να γυρίσουμε αυτό το παιχνίδι και σχεδόν να πανηγυρίσουμε το πρωτάθλημα. Καλή συνέχεια και από μένα. Αρχικά να ξεκινήσω με τα συγχαρητήρια στην ομάδα του Σαρονικού. Θεωρητικά είναι οι δίκαιοι πρωταθλητές, πανάξιμοι στο γήπεδο.
Παλεύουν πολλά χρόνια γι' αυτό, οπότε κρατάμε τα συγχαρητήρια στην ομάδα του Σαρονικού. Τώρα για μας, όντως έχουμε αδικήσει τους εαυτούς μας, όπως είπε και ο coach. Είχαμε πάρα πολλούς τραυματισμούς μες στη χρονιά, επανήλθαμε από τους τραυματισμούς. Προσπαθούμε να φέρουμε την ομάδα σε υψηλότερες θέσεις βαθμολογίας. Έχουμε κάνει μια καλή προσπάθεια. Τώρα για το σημερινό παιχνίδι, θεωρώ ότι το μάτς κρίθηκε στην χαμένη ευκαιρία του Αλέξανδρου. Γιατί μετά τη χαμένη ευκαιρία του Αλέξανδρου βρεθήκαμε με κόκκινη κάρτα. Για 10 λεπτά, όπως είπε και ο κύριος Τερεζόπουλος, πιάσαμε λίγο την ομάδα του Σαρονικού, αλλά στη συνέχεια η κόπωση δεν αντέξαμε, φάγαμε το τρίτο γκολ και το μάτς τελείωσε. Συγχαρητήρια να δώσω στην ομάδα του Σαρονικού για το πρωτάθλημα. Σε εμάς πολλά συγχαρητήρια για τη σημερινή προσπάθεια. Όντως, στο μέλλον βλέπουμε να είναι θετικό για τη συνέχεια. Ευχαριστούμε πολύ.